Λοιπόν, είναι η σημαντικότερη Biennale του είδους της. Είναι της Βαρσοβίας. Όλα αυτά και εγώ, όσο και αν έχω ασχοληθεί ως θεατής βέβαια και όσο τα παρακολουθώ, τα έμαθα διαβάζοντας για τον Κωνσταντίνο Μίαρη, που είναι κοντά μου, διότι είναι ένας από τους 50 καλλιτέχνες που η Biennale θα βραβεύσει με αφορμή τα 50 χρόνια της. Θα βραβεύσει, λέει, τους 50 καλύτερους καλλιτέχνες του κόσμου. Ανάμεσά τους δύο Έλληνες. Ο Κωνσταντίνος, λοιπόν, ο ένας εκ των δύο είναι κοντά μας και σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κωνσταντίνε, που είσαι σήμερα εδώ. Συμφωνήσαμε όμως, ναι, είναι και ο νεότερος και γι' αυτό συμφωνήσαμε στο break να μιλάμε στον ελληνικό και μου το ξεκινάς με πληθυντικό. Ακριβώς. Ενικός, λοιπόν. Ενικός. Κωνσταντίνε, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πολύ. Είσαι ένας από τους δύο Έλληνες ανάμεσα στους 50 καλύτερους καλλιτέχνες, σύμφωνα με την καλύτερη στο είδος της Biennale αφίσας, όπως είναι της Βαρσοβίας. Θέλω να γνωρίσουμε λίγο το έργο σου, το οποίο αξιολόγησε η Biennale, και στη συνέχεια τη δική σου ενασχόληση, γιατί έχεις ασχοληθεί ποικιλοτρόπως με το αντικείμενο, σε πάρα πολλούς χώρους δηλαδή. Ακριβώς. Θα ήθελα να πω δύο λόγια βασικά για τη διοργάνωση αυτή της Biennale της Βαρσοβίας, η οποία πρόκειται για την αρχαιότερη και πιο ιστορική Biennale του είδους της, γύρω από την Αφίσα. Κάθε χρόνο λαμβάνει πάρα πολλές συμμετοχές. Είναι ενδεικτικός ένας αριθμός της τάξης των 4.000 αφισών που δέχτηκε πριν 2 χρόνια. Ναι. Μέσα από την οποία διαδικασία επιλέγονται πάρα πολύ λίγες ώστε να περάσουν στην επόμενη φάση και στο τέλος να αξιολογηθούν ως οι καλύτερες που θα εκτεθούν. Πόσο δε μάλλον να διακριθούν κιόλας. Ακριβώς. Φέτος, λοιπόν, με την ευκαιρία του εορτασμού των 50 χρόνων από την έναρξή της, το διαγωνιστικό μέρος δεν υπάρχει πια διαγωνιστικό μέρος, και οι διοργανωτές, σε συνεργασία με την Ακαδημία Τεχνών της Βαρσοβίας, καλούν 50 επιλεγμένους καλλιτέχνες από όλο τον κόσμο ώστε να εκθέσουν το έργο τους. 10 Ιουνίου ξεκινάει. Ξεκινάει στις 10 Ιουνίου. Μέχρι τέλος Ιουλίου. Θα πρέπει να κάνουμε μια ειδική μνήμα και μια αναφορά στο δεύτερο εκπρόσωπο, τον Έλληνα, τον Δημήτρη Αροανίτη, ο οποίος ήταν ένας από τους δασκάλους μου και ένας από τους ανθρώπους που μελέτησα πολύ και κατά την περίοδο των σπουδών μου, αλλά και μέχρι και σήμερα. Είναι ένας εξαιρετικός γραφίστας και έχει προσφέρει πάρα πολλά στη σύγχρονη ελληνική οπτική επικοινωνία. Τι εννοούμε, γιατί μπορεί κάποιος να μην το καταλαβαίνει. Οπτική επικοινωνία, σύγχρονη οπτική επικοινωνία. Οπτική επικοινωνία είναι όλα τα μέσα τα οποία χρησιμοποιούμε στο να μεταφέρουμε με αμεσότητα και σαφήνεια κάποιο μήνυμα προς το κοινό. Σε γενικές γραμμές θα μπορούσα να πω ότι είναι αυτό. Νομίζω ότι η γραφιστική με την οποία εμπλέκομαι μοιάζει πάρα πολύ με τη μαγειρική, θα έλεγα. Νομίζω ότι όπως στην τέχνη αυτή της μαγειρικής υπάρχουν τα κατάλληλα συστατικά που στην κατάλληλη ανάμειξη και στις κατάλληλες προσμίξεις βγάζουν ένα καλό αποτέλεσμα, έτσι νομίζω ότι και εμείς, πολύ απλοποιημένα θα μπορούσα να πω ότι μέσα από το ανακάτεμα αυτών των υλικών μπορούμε να δώσουμε τα κατάλληλα αποτελέσματα μέσα από τις γραμματοσυρές που χρησιμοποιούμε, μέσα από το χρώμα και μέσα φυσικά από τη σύνθεση. Έχει αλλάξει η αισθητική τα τελευταία χρόνια της ελληνικής προσέγγισης, τον τρόπο, όχι της επικοινωνίας μόνο, αυτό το κάτι που θέλεις να δώσεις, που ταυτόχρονα και να συμπυκνώνει, είναι λίγο γενική ερώτησή μου στο κομμάτι της επικοινωνίας, αλλά να συμπυκνώνει την ουσία χωρίς φλιαρία και με ένα twist, με έναν έξυπνο τρόπο. Έχει αλλάξει η αισθητική μας, γιατί εντάξει. Δεν μπορώ να αναφέρω γνώμη για όλους, αλλά μιλώντας για μένα πιστεύω ότι είναι μια πάρα πολύ δύσκολη διαδικασία του να απλοποιείς τα πράγματα και να μιλάς με αμεσότητα. Είναι το πιο δύσκολο πράγμα από όλα. Όπως και όταν γράφεις. Όπως και να γράφεις, ναι, βέβαια. Παρ' όλα αυτά έχει αλλάξει, παρατηρείς στις δεκαετίες τις τελευταίες? Πιστεύω, ναι, πως όλη η ενασχόλησή μας με το διαδίκτυο, όλο αυτό το πράγμα βοήθησε στο να εκλάβουμε παραστάσεις και πράγματα από το εξωτερικό, αφομοιώνοντάς τα κάποιες φορές σωστά, κάποιες άλλες φορές απλά με ένα μιμητισμό.
Αλλά νομίζω ότι ναι, έχουμε προχωρήσει, έχουμε κάνει πολύ καλά βήματα σαν χώρα. Τα επόμενα δικά σου βήματα μετά την Biennale? Τα επόμενα δικά μου, άγνωστο. Δεν μου αρέσει να σχεδιάζω. Μ' αρέσει. Ή μάλλον μου αρέσει να σχεδιάζω στο χαρτί, όχι στα. Αυτό είναι καλύτερο. Αυτό είναι πολύ καλύτερο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν κοντά μας. Συγχαρητήρια, Κωνσταντίνε. Ο Κωνσταντίνος Μίαρης, λοιπόν, 10 Ιουνίου με 30 Ιουλίου η Biennale Βαρσοβίας. Εμείς θα σας αποχαιρετήσουμε σε αυτό το σημείο. Θα έρθουν βεβαίως αμέσως μετά οι ατέριαστοι, ο Χρήστος Κούτρας και ο Γιάννης Τζούνος, ανανεωμένοι όπως θα διαπιστώσετε και εσείς. Εμείς θα τα πούμε αύριο στις 10 το πρωί. Βεβαίως θα σας αποχαιρετήσουμε με τον κατάλληλο τρόπο για να ξεκινήσει δηλαδή έτσι όπως πρέπει η εβδομάδα. Η Λίδα Χριστοπούλου έχει επιμεληθεί τα όσα ακολουθούν, διότι η Street Yoga έγινε πρώτη φορά εδώ στην Αθήνα, στην Εόλου, εχθές με πάρα πολύ μεγάλο αριθμό συμμετοχών. Κυριακή πρωί και εμείς βρισκόμαστε στο κέντρο της Αθήνας, στην οδό Εόλου, για να κάνουμε γιόγκα. Πάμε να στρώσουμε το στρώμα μας. Καθηγητές και μαθητές της γιόγκα αποφάσισαν να βγουν στο δρόμο, να κάνουν κάτι πέρα από τα συνηθισμένα. Εμείς τους ακολουθήσαμε. Βγάλαμε τα παπούτσια μας, γίναμε μια παρέα και υπό την καθοδήγηση της Μουγκέ προσπαθήσαμε να ενώσουμε το νου με το σώμα μας κάνοντας άσανα. Άντζελη Μούντρα. Πες καλημέρα στο σώμα. Επικοινωνούμε με τον εαυτό μας, ζούμε το τώρα, αφήνουμε το παρελθόν και το μέλλον. Στη γιόγκα πώς κάνουμε διάφορα άσανα, διάφορες τάσεις που μας φέρνει σε δύσκολη θέση. Μαθαίνουμε να είμαστε στον εαυτό μας. Το ίδιο όταν είσαι σε έξω. Βρίσκεσαι μπροστά στον κόσμο με διάφορες challenging καταστάσεις, πώς μπορεί να είσαι στον εαυτό σου. Όταν μαθαίνεις να κρατάς την ισορροπία σου, να έρχεσαι στο κέντρο σου σαν άνθρωπος, τότε δεν επηρεάζεις από τίποτα. Νομίζω ότι αυτός ήταν ο σκοπός μας, να βγάλουμε λίγο τη γιόγκα από το ένα γιόγκα στούντιο και να πούμε ότι η γιόγκα είναι παντού. Στο τέλος τραγουδήσαμε. Να είμαστε.